τη μαμά αυτό που κάνεις. Το ξέρεις ότι δεν είναι αλήθεια αυτό. Το ξέρεις πολύ καλά. Γιατί το κάνεις αυτό? Θα μου δείξεις μια ζωγραφιά σου και όταν ξανάρθουμε εδώ, σου υπόσχομαι να σου διαβάσω κι εγώ ένα ποίημα μου. Σπασμένες λέξεις και στιγμές. Ρίξ' την αγύρα και πάμε, πίσω δεν γυρνώ. Κοίτα τον ουρανό, κοίτα τον ουρανό. Εκεί είναι το ποτέ. Εκεί είναι το πάντα. Εκεί είναι το πάντα. Βοηθήστε με, πάτερ. Σώστε το παιδί μου. Πάτερ μόνο. Ο Έλληνης ουρανής. Έτσι κι αλλιώς ο έρωτας είναι άναρχος. Δεν είναι δικτατορία. Η δικτατορία σκοτώνει τον έρωτα. Είναι τόσο εγκληματικό να αγαπάς. Ο δρόμος του Θεού θα σου δείξει την αλήθεια. Το όνομα του εραστήμου δεν είναι Στέφανος, είναι Διάολος! Είναι για καλό. Είναι για καλό. Είδα ένα όνειρο. Πλημμύριζε φως.